Καμένοι και καμένισσές μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Αυτό τον καιρό ταλαιπωριέμαι αρκετά με το μυαλό μου να βρω μια κονσόλα για τα podcast και για τα βίντεο και για να κάνω recordings διάφορα, πέρα από την κάρτα ήχου που έχω, που είναι η Complete Audio 1 και δουλεύει με ένα XLR μικρόφωνο. Αυτό εδώ. Και έχω και ένα Rode NT USB. Λοιπόν, έψαχνα να βρω κάτι πιο ιδιαίτερο για να μπορέσω να συνδέσω διάφορα πράγματα. Και όπως καταλαβαίνετε κάηκα. Έψαχνα, διάβαζα, άκουγα και είπα να κάνω αυτό το βίντεο, να σας παρουσιάσω, πιστεύοντας ότι είναι το πιο value for money μικτάκι για οποιονδήποτε θέλει να ξεκινήσει content creating και podcast κτλ. Είμαι ο Ταμπρό, καμενιές και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Και τι έχουμε εδώ? Εδώ λοιπόν, από το αγαπημένο μας Thomann, έχουμε το Mobile Mix της Mackie. Λοιπόν, αυτό είναι μια unboxing παρουσίαση του Mobile Mix της Mackie. Ωραίο φρέσκο προϊόν. Και ενώ εγώ θα κάνω το unboxing, θα προσπαθήσω να σας λέω και 5 κουβέντες, αν καταφέρω και ανοίξω, οπότε το κουτάκι εδώ πέρα. Τέλεια. Λοιπόν, αυτό εδώ στην ουσία είναι μια mobile φορητή συσκευή, το οποίο έχει το Quick Start Guide μέσα. Άμα θες να βρεις το original manual, μπαίνεις στο site της Mackie και το κατεβάζεις. Εδώ έχει κάποια πράγματα, certificates και λοιπά, για το ρεύμα και για τις συχνότητες που εκπέμπει κτλ. Εδώ έχουμε το TTRS καλώδιο, το οποίο είναι πολύ καλό που το έχει μέσα, γιατί μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σαν μικρόφωνο και ακουστικά σε κάποια βίντεο κλήση, την οποία μπορεί να θέλεις να καταγράψεις ή να κάνεις ένα podcast και να συνδεθεί κάποιος από τηλέφωνο, οπότε περνάς τον ήχο από τη συσκευή που θες απευθείας ή να σαμπλάρεις κάτι ή οτιδήποτε. Εδώ έχουμε το ρεύμα του, ευρωπαϊκό plug, έτοιμο. Στην άκρη και αυτό. Και εδώ έχουμε ένα καλωδιακάκι που με εντυπωσίασε πάρα πολύ όταν το ψάχνα, το οποίο θα το δούμε παρακάτω τι κάνει ακριβώς. Απλά θα σας πω ότι το συνδέεις, γίνεται η σύνδεση από κάτω από την κονσόλα και η κονσόλα λειτουργεί με power bank απευθείας. Εδώ έχουμε το χαρτονάκι προστασίας και εδώ έχουμε την κονσόλα. Αυτό, τι είναι αυτό? Τι κουτάκι είναι αυτό? Περίεργο. Τόσο καλά κλεισμένο. Το πιο πιθανό είναι να μην είναι τίποτα. Και εγώ τώρα απλά με ταλαιπωριέμαι.
Δεν είναι τίποτα τελικά. Για ασφάλεια το έχουν βάλει για να μην χτυπηθεί στη συσκευή. Λοιπόν, μαζεύουμε όλα τα αχρίαστα για μας πραγματάκια. Εδώ μέσα. Βγάζουμε και την κονσόλα από το vacuum. Λοιπόν, και αυτό είναι το Mackie Mobile Mix. Αυτοπροσώπος. Τα in και τα out. Καθώς και όλη η κονσόλα της διαχείρισης. Τώρα, έψαξα βρήκα Rodecaster, Rodecaster Duo, Rodecaster Pro, Rodecaster Pro 2, τη Zoom άλλο ένα, το οποίο είναι το Zoom Podrak P4, αν δεν κάνω λάθος, ένα πολύ μικρό φορητό μικτάκι, το οποίο όμως δεν σου δίνει έξοδο για ηχεία. Εγώ τώρα τι θέλω να κάνω εδώ. Εδώ πέρα λοιπόν η φάση έχει ως εξής. Εγώ εδώ πίσω στριμάρω Xbox και εδώ είναι το στουντιάκι μου και η κονσόλα μου και εδώ κάνω τα edit μου. Έχω ένα iMac 24 M3, φίλος μου Μάριο. Λοιπόν, κατέληξα στη Mobile Mix για ένα και μοναδικό λόγο. Ό,τι πιο value for money μπορεί να παίξει στη φάση. Στην Ελλάδα το βρίσκεις 249 ευρώ. Αποφορολογημένο από το Thomann βγήκε κάτι κάτω από 200 ευρώ. Έχεις 2 κανάλια για μικρόφωνα ή για όργανα. Channel 3-4. Line in 4. Channel 3-4. Line in. Balanced και unbalanced. Έχεις για κινητό απευθείας για να καταγράψεις κλήσεις και τα συναφή. Και έχεις και 4 out, το οποίο είναι το main output, το οποίο μπαίνει στα monitor μου. Και εδώ βγαίνουν 2 ξεχωριστά outputs για τα ακουστικά. Για να κάνεις κάποιο podcast. Για να μπορείς να έχεις 2 ακουστικά, να ακούνε όλοι και να μιλάνε όλοι μια χαρά. Λοιπόν, όταν μπαίνεις μπροστά λοιπόν στο interface, εδώ, συγγνώμη, και εδώ, είναι αυτό που σας είπα πριν, ανοίγει, βάζεις το καλωδιάκι σου, συνδέεις το power bank και μπορείς να ηχογραφήσεις όπου γουστάρεις. Τόσο απλά. Λοιπόν, ο λόγος λοιπόν που κατέληξα εδώ είναι ότι σου δίνει πάρα πολλές δυνατότητες σε πολύ λίγα χρήματα, ειδικά για entry level, για αυτούς που ξεκινάνε τώρα όπως εγώ, που θέλουν να κάνουν πολλά πράγματα με μια κονσολίτσα. Δεν χρειάζεται να μπει στη διαδικασία να αγοράσεις κάτι τόσο ακριβό όσο είναι τα Rodecaster, τα οποία ακόμα και χωρίς ΦΠΑ, αποφορολογημένα ή από Thomann, πάλι θες 4-5 εκατοστάρικα minimum. Δεν πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο αν δεν πας να κάνεις επαγγελματικά κάτι τέτοιο. Δηλαδή να ζήσεις από αυτό, να είσαι full-time content creator και podcaster και ραδιόφωνα και όλα αυτά. Αυτό εδώ είναι ό,τι καλύτερο βρήκα σε καινούριο και value for money για ένα στούντιο το οποίο ξεκινάς και άμα στην πορεία σου αρέσει και δεν θες να εξελιχθείς κι άλλο και να προχωρήσεις κι άλλο για να βάλεις και 4 μικρόφωνα, για να βάλεις και πράγματα πολλά. Φυσικά και θα πας σε κάτι μεγαλύτερο, τύπου Rodecaster, τύπου Zoom Track P8, ξέρω εγώ. Αλλά αυτή η κονσολίτσα εδώ, για να ξεκινήσεις, πίστεψέ με, είναι ότι καλύτερο και ο λόγος είναι ο εξής.
Λοιπόν, εδώ βλέπουμε το interface. Εδώ είναι το channel 1. Έχει, πρώτα απ' όλα έχει high-Z για όργανα και low-cut για τα μικρόφωνα κάτω από τα 80 dB. Έχει equalizer high και low μέχρι τα 80 Hz και 80 dB. Έχει effect, απευθείας live τα effect και το level εδώ του καναλιού. Και εδώ είναι το gain. Υπάρχει και στο channel 2 ακριβώς το ίδιο για τα δύο τα μικρόφωνα. Εδώ channel 3-4 που είπαμε είναι το unbalanced από πίσω. Παίρνει και εδώ τα ίδια. Channel 5-6 δεν έχεις τα EQ, το high και το low, αλλά έχεις gain και effect. Δηλαδή έχεις 4 κανάλια που μπορούν να υπάρχουν effect και διάφορα. Και μετά έχεις το channel 7-8 το οποίο ή γίνεται line από πίσω ή γίνεται bluetooth από εδώ. Λοιπόν, έχει και bluetooth άψογο. Εδώ έχεις τα FL level, έχεις το plate reverb, το hall reverb και reverb και delay. Εδώ έχεις το main out για τα ακουστικά σου. Εδώ το main out για ακουστικά. Εδώ έχεις το mix 1, mix 2 για τα ξεχωριστά ακουστικά, όπως είπαμε πίσω εδώ. Παίρνει 2 ζευγάρια ακουστικά πίσω. Παίρνει ακουστικά με TTRS εδώ για να καταγράψεις κλήσεις. Και επίσης εδώ μπορείς να συνδέσεις πάλι line in από το κινητό σου και μπορείς να έχεις ή μικρόφωνο ή phone camera που λέει εδώ, άμα φαίνεται καλά. Στο οποίο phone camera, επειδή συνήθως ακούγονται λιγότερο όταν έχεις κάποια κλίση κτλ. Πατάς αυτό εδώ, δυναμώνει, δηλαδή του δίνεις την εντολή ότι είναι από κάμερα ή από κινητό και δυναμώνει απευθείας την συνομιλία ή το οτιδήποτε ακούγεται στο σήμα που είναι και τα υπόλοιπα. Επίσης έχει 48V Phantom Power για τα μικρόφωνα, τα πυκνωτικά και το main out για τα monitor. Εγώ σε αυτή την κονσόλα λοιπόν θα συνδέσω το MPC μου, τον υπολογιστή μου, τα ακουστικά μου, το iPhone μου και τα μικρόφωνα μου, το οποίο USB microphone θα το περνάω μέσα από το PC γιατί δεν παίρνει απευθείας USB. Συν, μιας και είμαι εδώ τώρα, έχει μια υποδοχή το οποίο μπορεί να σου κρατήσει τη συσκευή που χρησιμοποιείς για ηχογράφηση ή για συνομιλία ή για οτιδήποτε απευθείας εδώ πίσω. Αν σου αρέσουν αυτά τα χαλαρά βίντεο, καμενιές μου, είμαι ο Δαμπρό, κάνε ένα like, κάνε ένα subscribe, ένα follow, ένα share, σαπόρταρε λίγο τη φάση, στείλουμε το κανάλι, είναι φρέσκο και δεν κάνουμε απλά πράγματα, κάνουμε διάφορα. Peace.